Για άλλη μια φορά μας δίνεται η ευκαιρία να σκεφτούμε κάποια πράγματα. Μέσα στην καθημερινότητά μας πολλές φορές ξεχνάμε το αυτονόητο. Και το αυτονόητο είναι ότι η μνήμη είναι χρήσιμη προκειμένου όχι μόνο να τιμούμε αυτούς που πάλεψαν για τη δημοκρατία στον τόπο μας, αλλά και εμείς στο παρόν και στο μέλλον, πατώντας επάνω στα δικά τους πατήματα, σε άλλες βέβαια πολιτικές συνθήκες και σε άλλες πολιτικές συγκυρίες, να παλεύουμε για τη δημοκρατία, την ισότητα, την ισονομία και την ισοπολιτεία στην πατρίδα μας. Πολλοί θα πούν ότι αυτά είναι κατοχυρωμένα και κατακτημένα. Τίποτα δεν είναι όμως κατακτημένο αν δεν αγωνίζεσαι καθημερινά για να το βελτιώσεις, για να το θεμελιώσεις, για να το στεριώσεις. Και νομίζω ότι αυτό είναι που λείπει από την πατρίδα μας, αυτό είναι που έλειψε τα προηγούμενα χρόνια και γι' αυτό φτάσαμε στο σημείο που είμαστε σήμερα. Είναι μια αφετηρία, πιστεύω, αυτά τα χρόνια και ελπίζω να είναι μια αφετηρία για ένα μέλλον το οποίο θα βασίζεται πιο πολύ στη σκέψη, στη συνείδηση και στην περίσκεψη. Να κατανοήσουμε κυρίως τι σημαίνει δημοκρατία, τι σημαίνει πατρίδα και τι σημαίνει πολίτες. Στο χέρι μας είναι, ως σύγχρονοι Έλληνες και ως μια δεύτερη γενιά μετά τη γενιά του Πολυτεχνείου, είναι στο χέρι μας σε αυτές τις κατακτήσεις θα δώσουν πραγματικό νόημα. Ευχαριστούμε.